Γιάννη, χωράνε. Ρε μαλάκα, δεν βλέπεις ότι η κλούβα είναι γεμάτη? Και θέλει να μου βάλει τις σημάντες. Πρέζεις υποστήριξης. Είχαμε αφήσει το τρέλαιο. Ξέρω πως είναι εκεί πέρα στα χώματα. Το γαλάζιο είναι από εδώ και το μαύρο είναι από εδώ. Τι λέει? Ακόμα δεν ήρθαμε. Ακόμα δεν ήρθαμε, με έχωσες για δουλειά ρε φίλε. Από τώρα ρε φίλε. Πόσο σε πληρώνω, θύμισε μου λίγο. Δεν παίρνω ευρώ. Εγώ κουράζομαι πολύ. Έχουμε εδώ πέρα τον μπάκι. Το φτιάχνει. Ζήσε φίλε. Με βάζεις και κουράζω τα χέρια μου. Εμένα γιατί δεν μου αφήσεις μια μπλούζα τέτοια? Εσύ είσαι αντίπαλος ρε φίλε. Σ' αγαπάω όμως και θα τη φόρεγα. Αν ήρθες και με σπρώτη θα λυθώ αυτή τη φορά, να ξέρεις θα τα πω. Πάλε πρώτη. Εδώ μέσα. Θα κάνει έτσι πάνω. Κρύψε το εργαλείο, με βγουν τα άλογα, έτσι. Σου εδώ, κουκούλο σου εδώ. Να μην ξέρει κανείς τι άλλο κάνει εδώ κάτω. Καλημέρα. Τι έχουμε έρθει να κάνουμε? Να δούμε λίγο τρίτο. Ναι. Και μετά να πούμε χώχο. Τι πάθαμε? Μην μας αφήσεις να δούμε κανέναν αγώνα. Μαλάκα σου μπλεκιά. Δεν θέλω να μου αγχώνεσαι, δεν θέλω, δεν μπορώ. Κατάλαβα. One eternity later.
κάνουμε ένα διπλό ρε φίλε. Έλα ρε Γιάννη. Φίλε, καλημέρα. Είσαι έτοιμος? Αλλά είσαι, Είσαι έτοιμος? αλλά Έτοιμος, είσαι, ο Φλόρος κάνει βόλτες. Καλημέρα. Καλημέρα. Μήπως πάτε προς Λαμία? Θα σας Να πάρω. με πάρετε? Για να δω. Άκου. Οδήγα λίγο τώρα άκου γιατί... λίγο. Οδήγα λίγο τώρα γιατί μετά δεν το οδήγεις. Dobre Filipini. Λόγος Κωνσταντίνος από τη Λαμία με δανεικού αποφασίσει από το 2 γιατί το δικό του και κούρασε φέτος το πρωτάθλημα. Για να δούμε τι θα κάνει με τα μάξι του 2. Για να σας δω, μπροστά ο Μπάγιας, πίσω ο Ελδόμπρε. Ρε το Ντόμπρε ρε τι κάνει. Ρε τους δύο τα μάξι ρε, κάτσε ήσου. Θα μπαινε μέσα. Έτσι μπράβο, το χειροκρότημά σας μας ανεβάζει όλους. Μάλλον ζημιά. Φυλάκι είναι αυτό, αισθησιακό, τρυφερό, συναγωνιστικό, όλα good. Σωτήρη. Καλά είμαστε. Καλά. Θα δω να το χτυπήσεις.
Κάποια ταχύτητα είμαστε πάλι, μάλλον κάποιο πρόβλημα βάζει. Όταν βρεις, Κούντας, Ρίλης, Σαΐτας, άμεσα. Πρώτη πρωτιά με τον πρώτο μου αυτοκίνητο. Κάτι σημαίνει. Σε πρώτη θέση, Ντόμπρις. Συγχαρητήρια. Εσείς τι κάνετε εκεί πάνω? Έλα κύριε, ορίστε. Πάει. Κύριε. Άντε και σαν να ζεις αυτό. Καλό. Και αυτό το αξίζει. Οπ. Κοίτα μου φτιάξτε το μαμό, ένα πράγμα είναι.